Σελίδα 1079, σελίδα 1079, διαβάζουμε από την επιστολή του Αποστόλου Πέτρου τη δεύτερη και το τρίτο κεφάλαιο. Σελίδα λοιπόν 1079, β' επιστολή Πέτρου, γ' κεφάλαιο. Δευτέραν, ήδη ταύτην την επιστολή σας γράφω, αγαπητοί, με τα σοπίας διεγείρω διεπενθυμίσω την ειλικρινή σας διάνοια. Για να ενθυμηθείτε τους λόγους τους προλαληθέντας υπό των Αγίων Προφητών και την παραγγελία ημών των Αποστόλων του Κυρίου και Σωτήρος. Τούτο πρώτον γνωρίζοντες ότι θέλουν συνελθεί εν τεσσες χάτες ημέρες εμπέκτε, περιπατούντες κατά τα σιδείας αυτών επιθυμίας και λέγοντες που είναι η υπόσχεση της παρουσίας αυτού, διότι αφής ημέρας οι πατέρες εκοιμήθησαν, τα πάντα διαμένουσιν ούτως απ' αρχής της κτήσεως. Διότι εκουσίως αγνοούσι τούτο, ότι με τον λόγον του Θεού οι ουρανοί έγιναν έκπαλε και η γη συνεστώσα εξίδατος και διαίδατος, για τον οποίον ο τότε κόσμος απολέσθη κατακλειστής υπό του ύδατος. Η δε σημερινή ουρανή και η γη, δια του αυτού λόγου είναι αποτεταμιευμένη φυλατώμενη δια το πυρ εις την ημέρα της κρίσεως και της απολίας των ασεβών ανθρώπων. Εν δε τούτο ας μη σας λανθάνει αγαπητοί ότι παρακυρίω μία ημέρα είναι ως χίλια έτη και χίλια έτη ως ημέρα μία. Δεν βραδύνει ο Κύριος την υπόσχεση αυτού ως την έσ λογίζονται τούτο βραδύτητα, αλλά μακροθυμεί εις ημάς, μη θέλων να απολεστώσει την ΕΣ, αλλά πάντες να έλθω σύν εις μετάνοιαν. Θέλει δε έλθει η μέρα του Κυρίου ως κλέψε νυχτή, καθήν οι ουρανοί θέλουσι παρέλθει με συρριγμόν, τα στοιχεία δε πειρακτούμενα θέλουσι διαλυθεί και η γη και τα εναυτή έργα θέλουσι κατακαεί. Επειδή λοιπόν πάντα ταύτα διαλύονται, οποίοι πρέπει να είστε εσείς εις πολίτευμα Άγιον και ευσέβιαν προσμένοντες και σπέβδοντες εις την παρουσία της ημέρας του Θεού, καθήν οι ουρανοί πυρούμενοι θέλουσι διαλυθεί και τα στοιχεία πειρακτούμενα θέλουσι χωνευθεί, κατά δε την υπόσχεση αυτού νέους ουρανούς και νέα γη προσμένομεν, εν εις δικαιοσύνη κατοικεί. Αμήν. Πέτρος ο Απόστολος ήταν ένας ψαράς, αγράμματος, ιδιώτης. Δεν είχε σπουδάσει ούτε σε θεολογίες, ούτε με θεολόγους, ούτε είχε διαβάσει πολλά πράγματα. Αμφισβητούμενο είναι εάν ήξερε και να γράφει. Εν πάση περιπτώσει, ο Θεός τον κάλεσε. Και ο Θεός όταν εκλέγει, αδελφοί, δεν εκλέγει κατά την ικανότητα του ανθρώπου, αλλά εκλέγει κατά την καρδία του ανθρώπου. Την καρδιά βλέπει ο Θεός. Και στην Παλαιά Διαθήκη και στην Καινή, ιδιαίτερα στην Καινή. Στην Παλαιά Διαθήκη ανέκραξε ο Θεός εύρων, σημαίνει έψαξα. Γιατί όποιος ζητάει, όποιος ψάχνει, βρίσκει. Εύρων Δαβίδ, τον ιόν του Ιεσέ, ένα παιδάκι 17 χρονών. Και μικρότερο ίσως. Ο οποίος όμως στα μάτια του Θεού, όπως ομολογεί ο Θεός, ήταν απαρχής. Άνδρας κατά την καρδία μου. Άνδρας δηλαδή που θα πράξει το θέλημά μου. Ό,τι θέλω εγώ θέλει και αυτός. Και ό,τι θα θέλω εγώ θα θέλει και αυτός. Και ό,τι επιθυμώ εγώ θα επιθυμεί και αυτός. Άνδρας κατά την καρδία μου. Γι' αυτό και θα πράττει πάντα τα θελήματά μου. Τώρα ο Θεός βρήκε τον Πέτρο και όχι μόνο βέβαια, αλλά αυτός ο άνθρωπος ήταν ένας ψαράς μαζί με τον αδερφό του τον Ανδρέα, που δεν είχε και τίποτα σπουδαία χαρακτηριστικά. Ενθουσιώδης ήτανε, ζηλωτής ήτανε, μαθητής του Ιωάννη ήτανε, περίμενε το Μεσσία, αγράμματος ήτανε, ιδιώτης ήτανε. Όμως όταν τον συνάντησε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, του είπε «Εσύ είσαι Σίμων», γιατί το όνομά του ήταν Σίμων. «Είσαι ο Σίμων, αλλά εγώ θα σε κάνω Πέτρο». Και εσύ είσαι ψαράς και εγώ θα σε κάνω ψαρά ανθρώπων. Πριν ακόμη καταλάβει τίποτα για τον Χριστό, τίποτα, τίποτα. Ο Θεός προγνωρίζει, ξέρει τα πάντα.
ξέρει τις καρδιές των ανθρώπων, ξέρει τη ζωή των ανθρώπων, ξέρει μέχρι το τέλος πώς ο άνθρωπος θα περπατήσει. Μακάριος ο άνθρωπος που στα μάτια του Θεού είναι αξιόπιστος. Τον εμπιστεύεται ο Θεός. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα κάνει λάθη ο άνθρωπος. Μάλιστα, μερικές φορές αυτοί οι άνθρωποι κάνουν και τα μεγαλύτερα λάθη. Ο Πέτρος έκανε από τους 12, αν εξαιρέσουμε τον Ιούδα που παρέδωσε τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό για τη φιλαργυρία του, κάνει τα μεγαλύτερα λάθη. Στους άλλους δεν βλέπουμε λάθη πολλά, μάλλον κανένα. Δεν μας αποκαλύπτει ο Θεός, όχι ότι οι άλλοι δεν κάνανε, αλλά δεν μας αποκαλύπτει ο Θεός κανένα λάθος. Στον Πέτρο όμως βλέπουμε πολλά λάθη. Και τα λάθη του ήταν από το ενθουσιασμό του. Μάλιστα, και όχι μόνο λάθη, αλλά και λίγο πριν να σταυρωθεί ο Χριστός, ο Πέτρος αρνήθηκε, που ήταν και παλικάρι, πάντοτε μπροστά έβγαινε. Σαν άνθρωπος παλικάρι, όχι σαν χριστιανός. Σαν άνθρωπος ήταν παλικάρι. Έβγαινε πάντοτε μπροστά. Και όμως αρνήθηκε το Χριστό μπροστά σε μία δούλη. Όταν μία δούλη του είπε ότι «και εσύ με αυτούς είσαι», «όχι», λέει, «σας ορκίζομαι». Τώρα όμως τα χρόνια έχουν περάσει. Ο Πέτρος έλαβε διδασκαλία από το στόμα του Ιησού Χριστού 3,5 χρόνια. Είδε τον Ιησού Χριστό να πεθαίνει. Είδε να τον θάβουνε. Τον είδε να αναστένεται αναισθημένο. Τον δίδαξε 40 μέρες ο Ιησούς Χριστός πάνω στη γη, τα περί της βασιλείας των ουρανών, και 10 μέρες στο ανώγιο. Ο Πέτρος μαζί με άλλους 119-120 μαζί άντρες και γυναίκες πίστεψαν στην υπόσχεση του Ιησού Χριστού, και αυτό είναι πολύ σοβαρό χαρακτηριστικό. Να πιστεύουμε στις υποσχέσεις του Ιησού Χριστού και να πιστεύουμε όχι για λίγο όσο κρατάει η πίστη μας, να πιστεύουμε μέχρι να εκπληρωθεί η υπόσχεση του Χριστού. Πίστεψε λοιπόν στην υπόσχεση του Χριστού μαζί με τους άλλους 119, σύνολο 120. Δεν λέει η Γραφή πόσοι ξεκίνησαν, λέει όμως 500 είδαν την ανάληψη του Κυρίου και επέκυνα, πάνω από 500. Αλλά την 50η ημέρα εκεί στο ανώγιο βρέθηκα 120. 120 που πίστεψαν, υπέμειναν και περίμεναν και έλαβαν τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Αυτό που τους υποσχέθηκε ο Χριστός, γιατί ό,τι υπόσχεται ο Χριστός είναι βέβαιο να το εκτελέσει. Βέβαιο. Και αδελφοί αγαπητοί, επιτρέψτε μου να σας ρωτήσω, το πιστεύετε αυτό? Είναι βέβαιο. Ό,τι υπόσχεται ο Χριστός, εξάπαντος θα το εκτελέσει. Δεν μπορώ να σου πω, και κανείς δεν μπορεί να πει, το πότε θα γίνει αυτό. Μπορεί να γίνει σε ένα λεπτό, μπορεί να γίνει και σε όσο χρόνο θέλει ο Θεός. Αλλά εξάπαντος θα γίνει. Και πράγματι ήρθε από εκεί και πέρα ο Πέτρος, ξεκίνησε μια πορεία χωρίς πια πισωγυρίσματα, χωρίς αμφιβολίες, χωρίς δισταγμούς, σωσμένος, αναγεννημένος, αλλά και με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Και έφτασε τώρα στα γεράματα λίγο πριν πεθάνει. Το ξέρει, τον έχει πληροφορήσει ο Ιησούς Χριστός ότι θα έρθει να τον παραλάβει, ότι η αποστολή του τέλειωσε. Και η φροντίδα του Πέτρου σε όλη τη ζωή και στο τέλος της ζωής του είναι τα αδέλφια του. Είναι οι χριστιανοί, αυτούς που αγαπάει, αυτοί που αγαπάει. Και βλέπετε, αδελφοί αγαπητοί, ο άνθρωπος σαν τελευταία σκέψη όταν φεύγει είναι η συγγένειά του, τα παιδιά του, αυτοί που αγαπάει. Αλλά στο χριστιανό και στο δούλο του Θεού αυτό έχει διευρυνθεί. Δεν αγαπάει μόνο τα παιδιά του και τα εγγόνια του. Αγαπάει όλους τους αδελφούς του. Και η απόδειξη της αγάπης του είναι η μέρημνά του για τη σωτηρία τους. Δεν είναι να ευημερίσουν, να έχουν υγεία. Η μέρημνά τους για την αιώνια ζωή. Και αυτή είναι και η προτροπή του Λόγου του Θεού και του Πνεύματος του Αγίου. Αυτή είναι, λέει, η αγάπη. Να πιστεύεις το Λόγο του Θεού και να πράττεις το θέλημα του Θεού. Γι' αυτό και οι επιστολές που στέλνει δεν είναι επιστολές που εξουσιάζουν, εντολές, κατευθύνσεις, διατάγματα. Δεν είναι έτσι ο δούλος του Θεού. Ούτε ο πατέρας στην οικογένεια είναι έτσι, ούτε η μάνα στην οικογένεια, ούτε ο πρεσβύτερος, ούτε επιμένας.
είναι να δώσουμε εντολές και διαταγές, είναι να εκφράσουμε την αγάπη μας και να φανερώσουμε την αλήθεια του Ευαγγελίου που θα οδηγεί στον άνθρωπο δια Πνεύματος Αγίου εις πάσα την αλήθεια σε όλη του τη ζωή. Οι τελευταίες του λοιπόν λέξεις του Αποστόλου Πέτρου είναι επειδή όλα αυτά τα οποία θα δούμε σήμερα με τη χάρη του Χριστού διαλύονται, ποια διαλύονται όλα. Πού το ξέρεις Πέτρο? Δεν ξέρει μόνο με αποκάλυψη Θεού το τέλος του σύμπαντος που δεν το ξέρει κανείς. Ο Πέτρος το ξέρει όμως. Γιατί το έχει φανερώσει ο Θεός. Αυτός που το δημιούργησε, αυτός του είπε και πώς θα καταστραφεί. Γιατί θα καταστραφεί. Αλλά ξέρει και πώς είναι φτιαγμένα. Οι ουρανοί πυρούμενοι έτσι θα καταστραφούν. Αυτούς τους ουρανούς που βλέπεις θα πιάσουν φωτιά. Δεν θα μείνει τίποτα. Ο ήλιος, το φεγγάρι, όλοι οι ουρανοί θα πιάσουν φωτιά. Φοβερό δεν είναι, αδερφοί? Και αυτό δεν το λέει ο άνθρωπος, ούτε ο Πέτρος ο ψαράς, ο Σίμων ο Υιός του Ιωνά. Το λέει ο Απόστολος Πέτρος που έχει την αποκάλυψη του Θεού δια Πνεύματος Αγίου. Οι ουρανοί πυρούμενοι θα διαλυθούν. Όλα θα κατακαούν. Και ακούτε, και τα στοιχεία πυρακτούμενα, και όλη η ύλη αποτελείται από στοιχεία. Αυτό το ανεκαλύφθη πριν χρόνια, τώρα λίγα χρόνια ανεκαλύφθη. Στη χημεία, η χημική ανεκάλυψαν τα στοιχεία, τα άτομα, ότι υπάρχουν συγκεκριμένες αρχές για όλη την ύλη. Δεν ξέρω πόσα είναι τα στοιχεία, κάποτε τα ξέρα. Πολύ μικρός ο αριθμός. 40, 50 είναι, 100 ξέρω πόσα είναι. 110. 110. Δηλαδή με 110 στοιχεία έχει δημιουργηθεί το σύμπαν. Απίστευτο δεν είναι? Με 110 πρωταρχικά στοιχεία, τα οποία βέβαια συνεχίζουν και παρακάτω. Αυτά τα στοιχεία λέει θα διαλυθούν. Από τη φωτιά. Και πυρακτούμενα θα χωνευθούν. Τι θα πει θα χωνευθούν? Εξαφανιστούν τελείως, δεν θα υπάρχουν. Γιατί λέγεται και είναι αλήθεια ότι η ύλη δεν χάνεται, μετατρέπεται. Από νερό γίνεται αέρας, από αέρας γίνεται νερό, μετατρέπεται, δεν χάνεται η ύλη. Δηλαδή αυτό το περιβάλλον που είναι η γη μέσα δεν αλλάζει, δεν αλλοιούται. Υπάρχει συνεχόμενη μετατροπή. Και έρχεται τώρα ο Απόστολος Πέτρος και λέει η ύλη δεν χάνεται. Εγώ σου λέω ότι θα χωνευτεί και θα εξαφανιστεί. Θα κατακαούν και θα χωνευτούν. Πάει, εξαφανίστηκε, πάει η ύλη. Και το ξέρεις. Αυτό δεν το ξέρουν. Τώρα τελευταία το έχουν συνειδητοποιήσει οι επιστήμονες. Ο Απόστολος Πέτρος όμως δεν έχει επιστήμη και σοφία γήινη. Έχει επιστήμη και σοφία Θεού. Αυτό όμως είναι το τέλος. Και ο Απόστολος Πέτρος μιλάει για μία μέρα, την ημέρα του Θεού. Και περιγράφει ότι πρέπει να ξέρετε πάρα πολύ καλά και δεν πρέπει να σας διαφεύγει ότι παρακυρίου μία μέρα είναι ως χίλια έτη και χίλια έτη ως μία μέρα. Υπάρχει μία μέρα Θεού. Υπάρχει η μέρα του Χριστού που θα έρθει να παραλάβει τους ανθρώπους, υπάρχει η Δευτέρα Παρουσία, αλλά υπάρχει και μία συγκεκριμένη μέρα που θα διαρκέσει χίλια χρόνια. Και αυτή η μέρα αρχίζει με την αρπαγή της Εκκλησίας, είναι το τέλος των αιώνων. Που καθήν όραντες το χάζεστε θα έρθει, γι' αυτό και η μέρα του Θεού θα έρθει ξαφνικά. Είναι η μέρα που θα έρθει ο Ιησούς Χριστός να παραλάβει την Εκκλησία του. Είναι η μέρα που θα ακουστεί σάλπιγγα του Θεού. Το κέλευσμα, το πρόσταγμα από τον ουρανό και η φωνή του Αρχαγγέλου. Ιδού ο νυμφίος έρχεται, εξέλθεται εις απάντησιν αυτού. Μία συγκεκριμένη μέρα που ολοκληρώνεται το σχέδιο του Θεού από τη στιγμή που θα ξεκινήσει δε αυτή η μέρα, ξέρουμε με λεπτομέρεια τι θα συμβεί στα επόμενα χίλια χρόνια. Με απόλυτη λεπτομέρεια. Και ο Απόστολος Πέτρος λοιπόν, αρχίζοντας το κεφάλαιο αυτό, λέγει σας στέλνω αυτή τη δευτέρα επιστολή για να σας διεγείρω την ειλικρινή σας διάνοια, τη σκέψη σας, το νου του Χριστού που έχετε, υπενθυμίζοντας τα μέλλοντα. Πρώτον, και να θυμηθείτε πρώτον τους προλαληθέντας λόγους υπό των Αγίων Προφητών και την παραγγελία ημών των Αποστόλων του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Υπάρχουν δύο λοιπόν μαρτυρίες για την τελευταία μέρα του Θεού που θα τη δούμε σήμερα αναλυτικά με τη χάρη του Χριστού. Οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης
που επροφήτευσαν για την ημέρα του Θεού, αλλά και η παραγγελία που εδόθη από τους Αποστόλους του Ιησού Χριστού, οι οποίοι συμφωνούν στα ίδια. Όμως, εκείνο το οποίο πρέπει να γνωρίζουμε και μας ενημερώνουν κατ' επανάληψη οι γραφές, ότι πριν να έρθει εκείνη η ημέρα που θα έρθει εξέφνης ως κλέπτης ενικτή και εν μια στιγμή ερυπείο οφθαλμού το φθαρτό σώμα των ζώντων εν Χριστώ, αφού προηγούμενα αναστηθούν οι αποθανόντες εν Χριστώ, αυτή είναι η Εκκλησία του Χριστού, η νύμφη των ζώντων εν Χριστώ, αυτών που είναι έτοιμοι, των πέντε φρόνιμων παρθένων, το θνητό αυτό σώμα θα γίνει αθάνατο, θα μεταμορφωθεί. Το αφθαρτό αυτό σώμα θα γίνει άφθαρτο και θα μεταμορφωθεί. Και έτσι θα έχουμε για μένα τους αποθανόντας σε Χριστό την Ανάσταση εκ νεκρών, την οποία έχει προφητεύσει και ο Ιώβ ακόμη, αλλά απαρχής οι προφήτες, ότι εξεύρω, ότι ζει ο λυτρωτής μου και την εσχά τη μέρα θα αναστηθώ και θα τον δω με αυτό το σώμα. Το ξέρει ο Ιώβ. Θα αναστηθούν λοιπόν οι αποθανόντες εν Χριστώ και όσοι απομένομεν, λέει ο Απόστολος Παύλος, την ημέρα εκείνη θα μεταμορφωθούμε και θα συναντηθούμε όλοι μαζί, και οι αποθανόντες εν Χριστώ και οι ζώντες εν Χριστώ, στο μεσουράνημα να συναντήσουμε τον Κύριό μας. Αυτή είναι η μέρα η πρώτη του Χριστού και η πρώτη μέρα της του Θεού και η αρχή της ημέρας του Θεού. Πριν όμως γίνουν όλα αυτά, στην ανθρωπότητα θα υπάρχουν επέκτες, περιπατούντες κατά τα σιδείας αυτών επιθυμίας. Το ξαναδιαβάζω. Επέκτες, περιπατούντες κατά τα σιδείας αυτών επιθυμίας και λέγοντες πού είναι η υπόσχεση της παρουσίας αυτού, διότι αφής ημέρας οι πατέρες ημών κοιμήθησαν, τα πάντα διαμένουσιν ούτως απ' αρχής της κτήσεως. Πού είναι η μέρα της παρουσίας του Κυρίου? Και άκουσα κάτι συγκλονιστικό, με εγώ τουλάχιστον συγκλονίστηκα. Η πρώτη δήλωση του καινούριου Πάπα στην Εκκλησία, στον κόσμο, ήταν ότι μόνη η Εκκλησία την οποία αναγνωρίζουμε και θεωρούμε αδελφούς μας είναι η Ορθόδοξη. Δεν υπάρχουν άλλοι, λέει, χριστιανοί. Δηλαδή διαμαρτυρόμενοι όλοι οι άλλοι, για αυτούς δεν είναι. Αδελφοί, ο Κύριος έρχεται. Έρχεται, και όσο και να προσπαθούν οι διαμαρτυρόμενοι να πλησιάσουν αυτές τις δύο εκκλησίες, την Ορθόδοξη και την Καθολική, δεν τα καταφέρουν ποτέ. Ποτέ δεν τα καταφέρουν. Γιατί μέσα από εκεί θα εξελιχθούν τα πράγματα του Θεού. Εμείς ένα ξέρουμε, αδελφοί αγαπητοί, ότι μπορεί οι άνθρωποι να μην μας αναγνωρίζουν, αλλά μας αναγνωρίζει ο Χριστός. Μπορεί για τους ανθρώπους να είμαστε αιρετικοί, αλλά για τον Χριστό είμαστε αληθινοί. Και δεν ξεχνάμε ποτέ ότι ο πρώτος αιρετικός στην ιστορία της ανθρωπότητος λέγεται Ιησούς ο Ναζωραίος. Ο πρώτος αιρετικός. Και η πρώτη αίρεση που κηρύχθηκε στα έθνη είναι η αίρεση των Ναζωραίων. Το ξέρετε. Αλληλούια. Και αυτή θα είναι και η τελευταία αίρεση. Τελευταία αίρεση ήταν η αίρεση των Ναζωραίων. Και ο τελευταίος αιρετικός ήταν ο Ιησούς Χριστός. Και όσοι τον ακολουθούν. Κύριος να μας ευλογήσει και να μας διαφυλάξει. Και θα μας διαφυλάξει. Θα σηκωθούν, λέει, εμπέκτες που θα περπατούν σύμφωνα με τις δικές τους επιθυμίες. Και θα λένε πού είναι η υπόσχεση της παρουσίας του Κυρίου. Από παλιά μας τα λένε. Δεν υπάρχει. Και συνεχίζει ο Απόστολος Πέτρος, διότι εκουσίως, συνειδητά δηλαδή, αγνοούνε τούτο, ότι με το λόγο του Θεού οι ουρανοί έγιναν καταρχάς και η γη βγήκε και στηρίχθηκε πάνω στο νερό, συνεστώσα εξίδατος και ιδιίδατος, βγήκε μέσα από το νερό και στηρίζεται πάνω στο νερό η γη, δια των οποίων υδάτων, πάνω στα οποία στηρίζεται η γη, ο τότε κόσμος απολέστηκε και κατακλείστηκε υπό του ύδατος και καταστράφηκε.
και παν το ζών χάθηκε και κάθε ίχνος μορφής χάθηκε ζωής και κάθε ίχνος ζωής χάθηκε. Μετά αποτραβήχθηκαν τα νερά, ο Θεός διετήρησε τον Νόε και την οικογένειά του, τη γυναίκα του, τους τρεις γιους και τις τρεις νύφες και ξανάρχισε η ζωή από την αρχή. Όμως συνεχίζει αποκαλυπτικά ο Λόγος του Θεού, η δε σημερινή, όχι πια γη, ουρανίκη γη, δια το αυτού του Λόγου του Θεού, και προσέξτε το, είναι αποτεταμιευμένοι και φυλάτονται. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η γη και η ουρανή είναι φυλασσόμενοι από το Λόγο του Θεού, από τον Ιησού Χριστό. Δεν μπορούσε να διατηρηθεί αυτό το σύμπαν αν κάποιος δεν το διατηρούσε. Τίποτα το υλικό δεν μπορεί να διατηρηθεί αν δεν συντηρείται, αδερφοί. Γι' αυτό παντού υπάρχουν οι συντηρητές. Χωρίς συντήρηση δεν γίνεται τίποτα. Οποιαδήποτε μορφή συντήρηση είναι απαραίτητη σε κάθε υλικό. Είτε ζών είτε άψυχων. Και εμείς οι άνθρωποι θέλουμε συντήρηση. Ποια είναι η συντήρησή μας? Πλενόμαστε. Καθαριζόμαστε. Με κατάλληλα σαπούνια. Δεν πλενόμαστε με λάσπη ούτε με λάδι. Πλενόμαστε με σαπούνια, κουρευόμαστε. Ξυριζόμαστε. Ντυνόμαστε. Θέλουμε συντήρηση. Κόβουμε τα νύχια μας. Για σκέψτε τώρα, μόνο αυτό σας λέω. Να μην κόψετε τα νύχια σας, πως θα είσαστε. Θέλουμε συντήρηση. Πλένουμε τα δόντια μας. Για να άφησε απλά τα δόντια σου, σε λίγο δεν θα έχεις κανένα. Θέλουν συντήρηση όλα. Έπειτα έχουμε τους γιατρούς. Μας συντηρούν οι γιατροί. Έρχονται, λέει, πάρε, λέει, συμπληρώματα διατροφής. Γιατί έχεις ανάγκη από συντήρηση. Και όσο περνάνε τα χρόνια, χρειάζεται πιο πολύ συντήρηση. Πάρε βιταμίνες, λέει. Γιατί χρειάζεται συντήρηση. Και να μην πω τώρα για τα μηχανήματα, για τα πάρε ένα αυτοκίνητο καινούργιο. Δες το σε 10 χρόνια, δεις πώς είναι. Για πέταμα. Μα πριν από 10 χρόνια έλαμπε. 10 χρόνια μας περάσανε. Και παρόλο που το συντήρησες, χάλασε. Νομίζετε ότι αυτό το σύμπαν δεν έχει ανάγκη από συντήρηση? Ποιος ανόητος μπορεί να το ισχυριστεί αυτό? Αφού όλα χρειάζονται συντήρηση. Άσε άπλυτα τα μαλλιά σου, θα σου πέσουν όλα. Όλα χρειάζονται συντήρηση. Έρχεται τώρα ο Απόστολος Πέτρος και λέει αυτό το οποίο κανένας δεν μπορεί να σκεφτεί από μόνος του. Και λένε οι άνθρωποι, η φύση από μόνη της διατηρείται, η ύλη δεν χάνεται. Ναι, αλλά θέλει συντήρηση. Έρχεται ο Λόγος του Θεού και μας λέει, η σημερινή ουρανή και η γη, δια του Λόγου του Θεού, εφτιάχτηκαν έκπαλε, δημιουργήθηκαν και είπε ο Θεός, γεννηθεί το φως και γένετο, και έγινε το στερέωμα και έγιναν οι ουρανοί στην αρχή, η γη μετά. Με το Λόγο του Θεού λοιπόν είναι αποτεταμιευμένοι, είναι μέσα σε μια τράπεζα. Εκεί φυλάσσονται, συντηρούνται, αλλά και φυλατώμενοι για το τέλος της υποθέσεως. Φυλατώμενοι δια το πυρ. Θα καταστραφεί με άλλο τρόπο η γη. Μην νομίζετε ότι θα καταστραφεί το σύμπαν με άλλο τρόπο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Ένας είναι ο τρόπος. Με το Λόγο του Θεού, στο τέλος, από φωτιά. Και όταν θα καταστραφεί δεν μείνει τίποτα. Τέλειωσε, πάει, αυτό ήταν. Όπως έγινε από το τίποτα, όπως είπε γεννηθεί το φως και γένετο, όπως είπε εν αρχή επίησεν, δεν υπήρχε στην αρχή, ο Θεός τον ουρανό και τη γη, και η γη ήταν άμορφος και έρημος και σκότος επ' αυτής, και ο Θεός είπε γεννηθεί το φως, να έρθουν νερά, να έρθουν λουλούδια, να έρθουν δέντρα, να έρθουν ζώα, και αφού έφτιαξε ένα τέλειο εκεί που έβαλε εκεί τον άνθρωπο, πάλι με το Λόγο του Θεού φυλάτονται αποτεταμιευμένοι και πάλι με το Λόγο του Θεού θα καταστραφούν με φωτιά. Διατοπή και μάλιστα όχι κάποια συγκεκριμένη μέρα, μάλλον κάποια όριστη μέρα, αλλά κάποια συγκεκριμένη μέρα, την ημέρα της μεγάλης κρίσεως και της απολίας των ασεβών ανθρώπων. Όταν ο μέγας κριτής ζώντων και νεκρών, το όνομά του είναι Ιησούς Χριστός ο Κύριός μας, που είναι ανάμεσά μας για να μας σώζει σήμερα, τότε θα είναι για να κρίνει.
Και εκεί που θα μαζευτούν όλοι οι αναισθημένοι άνθρωποι και αυτοί που έχουν αναισθηθεί στην πρώτη Ανάσταση και αυτοί που θα αναστηθούν στην τελευταία, στη δεύτερη και τελευταία Ανάσταση, όλοι θα βρεθούν μπροστά στον αρχιποιμένα των προβάτων. Και θα ξεχωρίσει, λέει ο Ποσοποιμένας, τα πρόβατα από δεξιά και τα ερήφια από αριστερά. Και θα στρέψει προς τα πρόβατα, όσων τα ονόματα ευρέθησαν στο βιβλίο της ζωής γεγραμμένα και έλαβαν μέρος στην πρώτη Ανάσταση, και έλθετε η ευλογημένη του Πατρός μου. Κληρονομήσατε μια άλλη βασιλεία, πάει, οι ουρανοί αυτοί καταστράφησαν, η γη αυτή κατεκάει, χωνεύτηκαν, εξαφανίστηκαν. Όπως δημιουργήθηκαν από το τίποτα, έτσι και καταστράφηκαν στο τίποτα. Να τώρα η νέα βασιλεία των ουρανών, ετοιμασμένη για σας από καταβολής κόσμου. Κληρονομήστε τη, η ευλογημένη του Πατρός μου. Και είστε ευλογημένοι του Πατρός μου, γιατί επείνασα και μου δώσατε να φάω. Εδίψασα και με ποτίσατε. Άρρωστος ήμουνα και με επισκεφθήκατε. Γυμνός ήμουνα και με ντύσατε. Ξένος ήμουνα και με φιλοξενήσατε. Στη φυλακή ήμουνα και ήρθατε σε μένα. Και οι ευσεβείς, άγιοι και δίκαιοι, μα υπάρχει άνθρωπος ευσεβείς, άγιος και δίκαιος? Κανένας. Πάντες ήμαρτον, λέει η Γραφή, και στερούνται τις δόξεις του Θεού. Τότε οι ευσεβείς, άγιοι και δίκαιοι που δικαιωθήκανε με το αίμα του Χριστού, γιατί δέχτηκαν τον Χριστό και σε αυτούς εδόθη εξουσία να γίνουν τέκνα Θεού και να λάβουν μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας και στην επισύναξη των Αγίων υπό των Αγγέλων για τους ανθρώπους της Παλαιάς Διαθήκης. Οι ευσεβείς θα πούνε, πότε Κύριε εμείς σε είδαμε σένα, τον κριτή που θα κάθεται πάνω στο θρόνο της μεγαλειότητός του και θα τρέμουν όλοι μπροστά του. Ένα πρόσωπο ένδοξο, ενδεδειμένο τη λαμπρή στολή του βασιλέως των βασιλέων, του Κυρίου των κυριευόντων. Πότε εσένα παντοδύναμε βασιλιά σε είδαμε, πεινώντα εμείς και σε ποτίσαμε και σε ταΐσαμε, διψώντα και σε ποτίσαμε. Πότε εσένα παντοδύναμε σε είδαμε στη φυλακή και σε επισκεφθήκαμε. Άρρωστο και ήρθαμε κοντά σου. Ξένο και σε φιλοξενήσαμε. Πότε? Και θα ακουστεί η φωνή του παντοδυνάμου. Αδερφοί, εκείνη τη στιγμή δεν είναι η μέρα αστεία. Εκείνη τη στιγμή είναι η μέρα φόβου και τρόμου. Θα τρέμει πάσα γλώσσα, θα τρέμει. Όλοι θα λένε να ανοίξουν, να κρυφτούμε. Πού να κρυφτούμε μπροστά στο βασιλιά? Και θα απαντήσει ο Κύριος, εφόσον κάματε τούτος έναν τον ελαχίστον αδελφό μου, σε μένα το κάνατε. Και αυτό δεν το λέει για τότε, το λέει για μας τώρα. Θέλεις εκείνη την ημέρα να σου πει, έλα η ευλογημένη του Πατρός μου και εσύ. Τότε φρόντισε, φρόντισε τον αδελφό σου. Και ο αδελφός σου, ο πρώτος αδελφός σου, ο πιο πλησίος είναι η γυναίκα σου και ο άντρας σου, παιδιά σου. Οι αδελφοί σου μέσα στην εκκλησία, μέσα στο σπίτι του πατέρα που σας έβαλε δίπλα-δίπλα ο Θεός. Ξέρεις, αυτόν ή αυτήν που σου έβαλε δίπλα σου ο Χριστός θα τους έχει, θα την έχεις και θα τον έχεις αιώνια. Αιώνια. Και δεν θα είναι τότε διψασμένος, θα είναι ένδοξος. Δεν θα είναι κουρασμένος, θα είναι αναισθημένος. Δεν θα είναι νέος ή γέρος ή φτωχός, ανυπόληπτος. Και θα είναι, όλοι θα τρέμουν μπροστά στην Αποκάλυψη και τη φανέρωση των παιδιών του Θεού. Αλληλούια. Και αφού πάνε χαρούμενα τα παιδιά του Θεού να κληρονομήσουν τη Βασιλεία των Ουρανών, τη Νέα Ιερουσαλήμ, την πόλη των εορτών ημών, για να βασιλεύουνε μετά του Χριστού εις τους αιώνες των αιώνων. Θα βασιλεύουνε εις τους αιώνες των αιώνων. Πού, πώς, πότε, πού να χωρέσει στο κεφάλι αυτό, το σοδά είναι. Κεφάλι είναι αυτό, το σοδά είναι. Πού να χωρέσει η Βασιλεία των Ουρανών. Αλλά θα στρέψει αυτός ο κριτής και στους άλλους που θα τους έχει βάλει εξ αριστερών, όπως βάζει ο Ποιμένας τα κατσίκια, θα τους πει υπάγεται, πω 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 πω. Ούτε να το πω δεν μπορώ, αδερφοί. Υπάγεται η κατηραμένη του Πατρός μου.
Εις το πύρτο εξώτερον, στο αιώνιο σκοτάδι, στην κόλαση την αιώνια, που είναι ετοιμασμένη για το διάβολο και τους αγγέλους του. Και υπάγεται κι εσείς, γιατί με περιφρονήσατε. Αδελφοί, πρόσεχε να προσέξουμε την περιφρόνηση. Πεινασμένος ήμουνα και φύγατε, δεν μου δώσατε να φάω. Διψασμένος και δεν με ποτίσατε. Άρρωστος και δεν με σκεφτήκατε. Στη φυλακή και δεν ήρθατε κοντά μου. Ξένος, να προσέχουμε τους ξένους αδελφοί. Θεός έχει φέρει στην πατρίδα μας πολλούς ξένους. Του λέει η Γραφή, ξένος ήμουνα και δεν με φιλοξενήσατε. Και αυτοί οι αγριεμένοι, πότε σε είδαμε, σ' άδικος. Και δεν τα κάνουμε όλα αυτά που μας λες. Εφόσον δεν τα κάνατε σε έναν των ελαχίστων των ανθρώπων, ούτε και σε μένα τα κάνετε. Χωρισμός μέγας και τρομερός. Γιατί εδώ τώρα είμαστε όλοι μαζί, το ξέρετε. Και οι πιστοί και οι άπιστοι και οι ευσεβείς και οι ασεβείς, όλοι μαζί βγαίνουν. Φυτρωθήκαμε όλοι μαζί, έτσι λέει ο Χριστός στην παραβολή. Ξήλθε και έσπηρε καλών σπόρων, αλλά μετά βγήκε ο διάβολος και έσπηρε κακών σπόρων. Και όταν άρχισε να φυτρώνει, βγήκαν τα ζυζάνια και τα χστάρια. Και λέει, δούλοι, τι κάνουμε τώρα, να τα βγάλουμε τα ζυζάνια? Όχι, λέει, ξεκολλήστε, λέει, και τα στάρια. Άστα να μεγαλώσουνε και τότε θα τα ξεχωρίσουν οι θεριστές. Τώρα δυστυχώς είμαστε στα ίδια γραφεία, στα ίδια αυτοκίνητα, στα ίδια λεωφορεία, στα ίδια τρένα, ο ευσεβής και ο ασεβής, ο βλάσφημος και ο δοξάζων τον Θεό, ο ντυμένος και ο γυμνός, ο αμαρτωλός και ο άγιος, μαζί, και πολλές φορές και στο ίδιο σπίτι και πολλές φορές και στο ίδιο κρεβάτι, μαζί. Αλλά έλα που δεν ξέρουμε ποιος είναι ζυζάνιο και ποιος είναι στάρι, δεν το ξέρουμε. Ξέρετε πότε θα το μάθουμε? Την μέρα της αρπαγής της Εκκλησίας. Τώρα μπορεί να νομίζω για τον εαυτό μου ότι είμαι στάρι και να με αφήσει κάτω ο Θεός, συγχώρεσε με, φύλαξε με, Κυρία μου. Και να νομίζω τον άλλον ότι είναι ζυζάνιο, στην κρίση, στη φωτιά θα πας, και να μετανοήσει την τελευταία στιγμή και να πάει στον ουρανό. Ο Θεός τα ξέρει όλα, αλλά είναι δίκαιος. Εμείς, αδελφοί αγαπητοί, με φόβο και τρόμο θα εργαζόμαστε τη σωτηρία μας. Πριν λοιπόν να έρθει η μέρα εκείνη η μεγάλη και η επιφανής, που θα έρθει ο Χριστός να παραλάβει την Εκκλησία Του, οι άνθρωποι θα είναι μπέκτες, οι άνθρωποι θα είναι σαν τις ημέρες του Νόε. Έτρωγον, έπινον, ενύμφευον, ενυμφεύοντο. Τι σημαίνει ενύμφευον, ενυμφεύοντο? Μια φορά, δυο φορές, τρεις φορές, 15 φορές, πρώτο διαζύγιο, χωρίς διαζύγιο, με κανονικό γάμο, με μισό γάμο. Τώρα λέει στην Ισπανία δόθηκε άδεια οι ομοφιλόφιλοι να παντρεύονται και να υιοθετούν παιδιά. Αμέ, και στην Ελλάδα θα γίνει αυτό. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ στη Βασιλεία των Ουρανών. Αλληλούια. Εκεί. Ο Θεός να μας φυλάει και να είμαστε όλοι αγαπημένοι. Δεν υπάρχει αμαρτία η μία χειρότερη από την άλλη. Όλες οι αμαρτίες οδηγούν στην κόλαση. Είτε πιείς ένα ποτήρι με παραθείο γεμάτο, θα πεθάνεις, είτε πιείς ένα ποτήρι με καθαρό νερό και μια σταγόνα μέσα. Και μια σταγονίτσα. Και άντε να το καθαρίσει τώρα. Δεν καθαρίζει, ούτε φαίνεται. Τις αμαρτίες τις δικές μου εσείς δεν τις ξέρετε. Αλλά και τις δικές σας αμαρτίες εγώ δεν τις ξέρω. Όμως τις αμαρτίες μας όλες τις ξέρει ο Χριστός. Και επειδή τις ξέρει ο Χριστός, θα πάμε σε Αυτόν και θα πούμε καθάρισε μας. Το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει μας, καθαρά πράγματα, από πάσης αμαρτίας, μικρής και μεγάλης, από πάσης αμαρτίας. Και θα χαιρόμαστε στην παρουσία του Θεού. Έτρωγον, έπινον, ενύμφευον, ενυμφεύοντο το μυαλό τους ποτέ στο Χριστό. Ας τους αυτούς να λένε. Ανοησίες λένε. Γιατί το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού για τον κόσμο είναι ανοησία τώρα πια. Και αυτό θα γίνεται ακόμη περισσότερο. Φανατικό θα σε πούνε, χαζό θα σε πούνε, καθυστερημένο θα σε πούνε,
θα υψώνουν τις θρησκείες. Πολύ καλή η θρησκεία η μουσουλμανική και η χριστιανική και η καθολική. Εκατομμύρια λέει, εσείς πώς είσαστε? Εμείς είμαστε δισεκατομμύρια. Δισεκατομμύρια λέει είμαστε. Αν πιάσεις, λέω, από την πρώτη Αποστολική Εκκλησία μέχρι τώρα είμαστε. Αλληλούια. Και να δεις πόσοι θα αναστηθούμε. Α, κυρία μου. Αλλά όμως, αδερφοί αγαπητοί, δεν είναι πόσοι, είναι πώς. Το πώς μας ενδιαφέρει εμάς. Τώρα, αν θα σας το όλοι εσείς και δεν είμαι εγώ, τι ωφελούμε? Αν πάλι είσαστε όλοι εσείς εκτός από τη γυναίκα μου και εμένα, τι ωφελούμε? Πρέπει να είμαστε όλοι μέσα, αδερφοί. Όλοι. Αμήν, αδερφοί. Μην μείνει κανένας. Θέλω και προσεύχομαι γι' αυτό και θα συνεχίσουμε και όλοι να προσευχόμαστε. Θέλω όταν γίνει η αρπαγή της Εκκλησίας να μην υπάρχει ούτε ένας μέσα στην Εκκλησία. Και θέλω να την κάνουν την Εκκλησία αυτή, να την κάνουν κλαμπ. Ό,τι θέλουν να την κάνουν. Δόξα στον Θεό. Θα τους την έχουμε έτοιμη. Έτσι, να την καθαρίζουμε, να την φροντίζουμε, να την ασπρίζουμε. Θα είναι πεντακάθαροι όταν θα έρθουν να τη βρούνε. Αλλά δεν θα βρούνε ούτε έναν μέσα. Και ξέρετε τώρα, οι άνθρωποι λένε, όταν θα πεθάνω, εγώ το άλλαξα αυτό. Αποκάλυψη είναι. Λέω, αν θα πεθάνω, με κοιτάνε καλά καλά. Αν θα πεθάνω, γιατί μου λέει, δεν θα πεθάνεις εσύ? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, είναι τρελός είναι αυτό. Τέρμα το όταν θα πεθάνω. Αν θα πεθάνω, γιατί μπορεί και να μην πεθάνω. Δεν είναι έτσι, αδερφοί? Από εδώ και πέρα θα λέμε όλοι μαζί τώρα. Αν θα πεθάνουμε, γιατί μπορεί και να μην πεθάνουμε. Βέβαια, οι άλλοι τώρα μας νομίζουν, λέει, θα ζήσεις, λέει, αιώνια. Ακριβώς. Αυτός λέει, είναι τρελός. Πολύ, μην το συζητάς. Και έτσι το άλλαξα. Και ενθουσιάστηκα όταν το άλλαξα. Ενθουσιάστηκα. Λέω, πώς δεν το είχα σκεφτεί? Ξέρετε, δεν είναι δικό μου. Δεν είναι δικό μου, αλλά το άκουσα. Ένας μεγάλος εφοπλιστής, δεν σας λέω το όνομά του, μάζευε τους δικούς του και τους έλεγε, αν θα πεθάνω εγώ. Και οι άλλοι δεν μιλάγανε. Και μου το είπανε. Λέω, καλά λέει ο άνθρωπος. Πέθανε. Εάν θα πεθάνω κι εγώ, τους λέω, και από τότε έμεινε. Τώρα το λέω και το λέω και στα παιδιά μου, λέω, Διαθήκη, αν θα πεθάνω θα αφήσω. Αλλά δεν ξέρω, μπορεί και να μην πεθάνω. Έτσι είναι, αδερφοί. Και να σας πω και κάτι, πιστεύω ότι δεν θα πεθάνουμε. Πιστεύω ότι όλοι θα πάμε στον ουρανό. Και η πεθερά μου ακόμη, αλληλούια. Ναι, αλλά έρχεται ο Κύριος γρήγορα. Λέει, θα πεθάνει η πεθερά σου? Λέω, αν θα πεθάνει, μπορεί και να μην πεθάνει. Έτσι είναι. Αυτά είναι αλήθειες όμως που λέμε. Αλλά είναι τόσο ωραία που δεν γελάμε επειδή είναι αστείο. Εγώ τουλάχιστον και εσείς. Γελάμε επειδή πλημμυρίζει ο Θεός την καρδιά μας με χαρά. Βέβαια, γιατί εμείς δεν περιμένουμε το θάνατο. Εμείς μετέβημε εκ του θανάτου στη ζωή την αιώνια. Πάει ο θάνατος για μας. Θάνατος, ποιος θάνατος τώρα? Και αν κάποιος κοιμηθεί από μας, πάλι ευλογημένος θα είναι, γιατί θα είναι εκεί στον ουρανό. Μαζί με τον Απόστολο Πέτρο, τον Απόστολο Παύλο. Και δεν ξέρω που είναι καλύτερο, με εσάς ή με τον Απόστολο Πέτρο και τον Απόστολο Παύλο εκεί πάνω. Πάντως και εδώ ωραία είναι και εκεί πιο ωραία θα είναι. Και έτσι λοιπόν, αν θα πεθάνουμε, και τώρα όταν μου λέει, δηλαδή, δεν θα πεθάνεις? Δεν θα ξέρω, μάλλον δεν το βλέπω να πεθαίνω. Δεν το υπολογίζω. Δόξα στο Θεό. Οι άνθρωποι όμως αυτοί θα είναι τρώγοντες, πίνοντες, δεν θα λογαριάζουν τίποτα. Μες στην αμαρτία, μες στη μοιχεία, μες στην πορνεία, μες στην ακαθαρσία. Και τότε που τα λέγανε δεν ήταν έτσι ο κόσμος. Αλλά τώρα που το διαβάζουμε εμείς είναι χειρότερα ο κόσμος. Ο Κύριος έρχεται, αδερφοί. Ο Κύριος έρχεται. Αλληλούια. Έρχεται να παραλάβει την εκκλησία του. Έρχεται να παραλάβει μια εκκλησία αγία. Όχι μια εκκλησία που έχει πάπα. Καλός είναι. Ποιος χωρέσει τον οι άνθρωποι. Καλός είναι. Αλλά όχι μια τέτοια εκκλησία. Μια εκκλησία αγία. Τέλεια. Χωρίς σκάνδαλα. Που δεν θα έχει ίχνος αμαρτίας. Μια εκκλησία ένδοξη. Που θα την καταστήσει ένδοξη ο Χριστός με το Πνεύμα Του το Άγιο. Ξέρεις, θα πει ένδοξη εκκλησία. Έτσι μας βλέπει ο Θεός. Ένδοξη εκκλησία. Και ξαφνικά
εκεί που θα χορεύουνε, θα πίνουνε, θα τρώνε, θα τσακώνονται, θα αμοιχεύουνε, θα σκοτώνουνε, θα αγριεύουνε, το ουρανί και η γη θα χαλάνε, θα καταστρέφονται, θα λένε τι γίνεται, που πάμε, ξαφνικά θα ακουστεί η σάλπικα του Θεού. Πω πω, το έχεις φανταστεί αυτό? Η σάλπικα του Θεού. Πώς θα ακουστεί? Και η φωνή του Αρχαγγέλου, τι θα πει? Εγώ λέω θα πει «Ιδού ο νυμφίος έρχεται, εξέλθεται εις απάντησιν αυτού». Αλλά αυτό δεν το λέει τη Γραφή, το λέω εγώ, γι' αυτό με πιστεύετε. Αλλά κάτι θα πει, κάτι θα φωνάξει. Και ξαφνικά όλοι οι χριστιανοί θα πάρουν φωτιά. Αλλά όχι φωτιά όπως ο κόσμος που θα καταστραφεί, φωτιά Πνεύματος Αγίου. Και το σώμα αυτό που είναι φτιαγμένο από σάρκα και αίμα θα μεταμορφωθεί σε σάρκα και οστά μόνο, σαν του Χριστού που αναισθήθη. Θα περνάει από τείχους, θα έχει την ταχύτητα του Πνεύματος του Αγίου. Και σε μια στιγμή ερυπείου οφθαλμού θα σταθούμε όλα τα δισεκατομμύρια των χριστιανών των αιώνων, 2000 ετών, μπροστά στον Χριστό. Πω, τι στιγμή θα είναι αυτή, αδελφοί, που θα δούμε το πρόσωπο του Χριστού καθώς είναι, χαμογελαστό, ευλογημένο, άγιο, και θα δούμε εκεί όλους τους χριστιανούς, η πλήρης και η τέλεια γνώση, θα ξέρουμε τα πάντα. Αυτός είναι ο Λάζαρος, αν και ο Λάζαρος είναι της Παλαιάς Διαθήκης, τέλος πάντων. Αυτή είναι η Μάρθα, αυτή είναι η Μαρία. Για τον Άγιο Ονούφριο δεν είμαι σίγουρος ότι θα τον συναντήσουμε. Μπορεί, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Γιατί το λέω αυτό? Δεν το λέω για να κάνω αστείο. Γιατί δεν θα είναι εκεί οι Άγιοι των ανθρώπων, θα είναι οι Άγιοι του Θεού. Δεν θα είναι οι Παναγιότατοι των ανθρώπων, θα είναι τα μωρά του Θεού. Τα ευλογημένα παιδιά του Θεού. Δεν θα είναι κανένας, ο Θεός να με συγχωρέσει, δεν το λέω προσβλητικά, στρατιλάτης με κοντάρια που θα σκοτώνει εχθρούς και δράκους. Θα είναι παιδιά που θα δοξάζουν το όνομα του βασιλιά και θα αγαπάνε τους εχθρούς τους και δεν πολεμάνε, γιατί ο δούλος του Θεού δεν μάχεται. Ταπεινή, ήσυχη, φρόνιμη, με δοξολογία στο στόμα, στην καρδιά. Πολύ θέλω να είμαι εκείνη την ημέρα. Τι να σας πω? Να σας πω και κάτι άλλο. Τι άλλο μπορούμε να θέλουμε, αδερφοί μου? Ορίστε, σας ρωτάω, πέστε μου. Να ζητήσουμε σήμερα, πως πήγε ο Θεός τον Σολομώντα και λέει ζήτησέ μου τι θέλεις να σου δώσω. Και ο Σολομών είπε κάτι πολύ καλό. Δώσε μου σοφία. Σοφία να πολιτεύομαι και να κυβερνάω το λαό το δικό σου. Τώρα έρχεται ο Χριστός, γιατί είναι ανάμεσά μας ο Χριστός, και μας ρωτάει τι θέλεις να σου δώσω. Εκείνη την ημέρα να σε δω, Κυρία. Τι άλλο, αδερφοί? Σας ρωτάω, τι άλλο? Εκείνη την ημέρα με νέο σώμα να στέκομαι μπροστά σου. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό ζητείτε, λέει, πρώτον τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού. Όλα αυτά θα παρέλθουν, αδερφοί. Θα παρέλθουν. Τίποτα δεν θα μείνει, το ξέρετε. Όλα, τίποτα δεν θα χωνευτούν, λέει. Αυτή η λέξη είναι τρομακτική. Γιατί θα πάψει να υπάρχει ύλη. Ενώ ποτέ δεν υπήρχε και τη δημιούργησε ο Θεός, τώρα που υπάρχει θα την καταργήσει ο Θεός. Λέει η Γραφή, νέοι ουρανοί και νέα γη. Τα παλαιά παρήλθαν, ακούστε πως το λέει, αδερφοί. Ακούτε. Και είδων ουρανό νέων και γη νέα. Διότι ο πρώτος ουρανός αυτός και η πρώτη γη παρήλθε, και η θάλασσα δεν υπάρχει πλέον, παρήλθε. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει ίχνος από το απέραντο αυτό σύμπαν. Με ένα μόριο, ένα κόκκος άμμου δεν θα υπάρχει. Μα τι θα γίνει? Δεν θα υπάρχει. Θα πιάσουν φωτιά, θα χωνευτούνε και θα εξαφανιστούνε. Κανένας επιστήμονας δεν το λέει αυτό. Κανένας επιστήμονας δεν μπορεί να εξαφανίσει την ύλη. Κανένας.
Αλλά και κανένας επιστήμονας δεν μπορεί να δημιουργήσει ύλη. Κανένας. Μόνο ο Λόγος του Θεού, αδερφοί. Μόνο ο Λόγος του Θεού. Και αυτό μας το διδάσκει, αν είναι έτσι όπως το λέω, ο Πέτρος ο ψαράς. Αλλά εμείς ξέρουμε ότι είναι το Πνεύμα το Άγιο. Ο Θεός, ο ίδιος. Αυτός που τα δημιούργησε και αυτός που θα τα εξαφανίσει. Γι' αυτό τώρα στις μέρες που ζούμε, θα ζούμε αυτά που μας προφητεύει ο Λόγος του Θεού. Αμαρτία στο πλήρες. Ψέμα θα πολλαπλασιάζεται. Ο διάβολος θα πλανήσει την οικουμένη όλη. Πλανών την οικουμένη όλη. Οι θρησκείες θα ενώνονται. Οι άνθρωποι θα χωρίζονται από το μίσος. Το μόνο που θα μένει, αδερφοί, όρθιο θα είναι ο Λόγος του Θεού. Αλλά και κάτι άλλο. Εν τεσσες χάτες ημέρες, λέει η Γραφή, το όρος του οίκου του Κυρίου δεν λειψωθεί υπεράνω πάντων των βουνών. Όλα θα γκρεμίζονται και το όρος το Άγιο θα αυξάνει. Και πάνω ο οίκος του Κυρίου και μέσα στον οίκο του Κυρίου εσύ ο ταπεινούλης και εγώ. Εσύ ο ασήμαντος, τα μωρά του κόσμου τούτο εξέλεξε ο Θεός για να κατασχύνει τους σοφούς και τους δυνατούς και τα ασθενή του κόσμου τούτου. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, ευχαριστούμε το Θεό που μας έφερε στην Εκκλησία Του. Ευχαριστούμε το Θεό. Είμαστε ευγνώμονες. Η ευγνωμοσύνη μας ξεχυλίζει σαν ύδατα ζώντα, σαν ποταμοί ζώντων υδάτων από την καρδιά μας. Είμαστε ευγνώμονες. Είτε είμαστε μικρά παιδιά, είτε είμαστε μεγαλύτεροι, είτε είμαστε παππούδες, γιαγιάδες, είμαστε ευγνώμονες. Γιατί ο Ιησούς Χριστός προσθέτει καθημέρα τους σωζωμένους στην Εκκλησία. Αυτός τους σώζει και αυτούς τους προσθέτει. Και πώς προσθέτει, με το βάφτισμα. Όσοι ευαυτίστητε εις Χριστόν, Χριστόν ενεδύθητε. Σήμερα θα έχουμε και ένα βάφτισμα. Κάποιος θα ντυθεί Χριστός σήμερα. Αλληλούια. Θα συνεχίσουμε, αδελφοί, με τη χάρη του Χριστού. Την επόμενη φορά, δεν ξέρω αν θα είναι την επόμενη Πέμπτη, γιατί είναι η λεγόμενη από τους ανθρώπους Μεγάλη Πέμπτη, θα συνεχίσουμε να περιγράψουμε την ημέρα του Θεού που